πράγματα το εξής, και το λέω και σε εσάς. Να μην μάθετε κανένα όργανο. Να μην μάθετε καμία θεωρία. Τίποτα. Να σταματήσετε, δηλαδή να μην προχωρήσετε. Κερδίσατε ένα πλεονέκτημα μεγάλο που το δεν το έχει ο περισσότερος κόσμος. Γίνατε σωστοί ακροατές. Πρώτα απ' όλα συμμετοχή. Υπάρχει συναγωνισμός, δεν υπάρχει ανταγωνισμός, όπως υπάρχει στα σχολεία. Η συλλογικότητα. Τα μουσικά σύνολα έχουν παιδιά από την πρώτη γυμνασίου μέχρι την τρίτη λυκείου, που στην προσπάθεια να βγει κάτι καλό, το ένα παιδί βοηθάει το άλλο. Δεν κοιτάζει να τον ανταγωνιστεί. Βλέπεις μαθητές που έχουν ένα δέσμο μεταξύ τους τελείως διαφορετικό σε σχέση με τα άλλα σχολεία. Και αυτό το αποδίδω στη συμμετοχή τους που έχουν μέσα στις ορκίστρες που δημιουργούνται και στις χοροδίες του σχολείου. Και βλέπεις μαθητές από πρώτη γυμνασίου μέχρι και τρίτη λυκείου που είναι δεμένοι μαζί. Δεν υπάρχουν πιο ευτυχισμένα παιδιά στο σχολείο. Έβλεπα δηλαδή τη χαρά σας να κάνετε πράγματα παραπάνω από το. Δηλαδή, τελειώναμε στις 2:30. Μένανε εδώ, τα βλέπα να μένουν εδώ. Μέχρι τις 3:30, τα παιδιά κυκλοφορούσαν μόνα τους. Γιατί θέλανε να μείνουν. Και έβλεπα δηλαδή ότι τους γέμιζε, τους έδινε κάτι για αυτό το σχολείο παραπάνω από τα υπόλοιπα. Δεν είναι μόνο η γνώση, τα μουσικά όργανα. Όχι. Αυτή είναι η μαγεία του μουσικού σχολείου. Αυτό που υπήρχε κυρίως ήταν η διάθεση, το μεράκι και η όρεξη. Φεύγοντας από εδώ, τότε θα διαπιστώσετε πόσα κερδίζετε και πόσα θα κερδίσετε από αυτό το σχολείο. Απόλυσε από τον έρωτα χρωστάω. Πήρα κόκκινα φτερά. Εκείνο που είναι εντυπωσιακό για τον κάθε ένα, είτε είναι πολλά χρόνια στο μουσικό είτε όχι, είναι ότι όταν τελειώνει στις 3:30 ώρα το παιδί που τελειώνει στις 4:25 και βγαίνει τραγουδώντας, είναι μεγάλη πάση. Δηλαδή την τελευταία εκδήλωση που κάναμε με το Χατζηδάκι, να κατεβαίνουν τα παιδιά και να τραγουδάνε Χατζηδάκι και κάτσο. Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Είναι πάρα πολύ καλό για τα παιδιά. Για τα παιδιά. Είναι παιδιά που αγαπούν το σχολείο τους και δεν θέλουν να φύγουν από το σχολείο. Εγώ έβλεπα αυτό και έλεγα, μα δεν θα φύγετε βρε παιδιά, φύγετε. Όταν πήγαμε στο πρώτο σχολείο, στεγαστήκαμε την πρώτη χρονιά στο λεγόμενο ψυγείο, εκεί στη Δημοτική Αγορά δίπλα. Ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή. 27 παιδάκια, κάναμε τον αγιασμό μαζί με τον Δημοτικό και μαζευτήκαν τριγύρω μου σαν τις μελισσούρες εκεί πέρα και περιμέναν να δουν τι θα τους πω. Το όλο σχολείο που ήρθανε στο μουσικό γυμνάσιο τότε ήμουν εγώ. Τίποτα άλλο. Ούτε φρανία, ούτε καρέκλες, ούτε. Από εκεί και μετά όλοι μαζί, ήταν 27 καταπληκτικά παιδιά, αυτά θεωρώ ότι στήσαμε το σχολείο. Αρχίσαμε έναν αγώνα από το να μαζεύουμε από εδώ και από εκεί από άλλα σχολεία φρανία, από το να μαζεύουμε καρέκλες, από. Είχαμε ζωγραφίσει σε ένα χαρτί τα στιέρα του πιάνου, το είχαμε κολλήσει πάνω σε ένα θρανείο και κάναμε τις ασκήσεις του βουμό πιάνου, εκεί πέρα, τραγουδώντας τις νοτούλες. Κι όμως, τα Χριστούγεννα κάναν συναυλία. Θεωρώ τον εαυτό μου πολύ περήφανο και τυχερό που επί θητείας μου πήραμε το πρώτο βραβείο, το πρώτο πανελλήνιο βραβείο στο Ευρωπαϊκό Τραγούδι με τη Μαρία την Περπέδη. Ήταν μια προσπάθεια συλλογική από τους μαθητές, από τους καθηγητές του Σύλλογου Καθηγητών και βέβαια και από τη συνεργασία με το Σύλλογο Γονιού και Δήμου, όπου φέραμε λοιπόν το πρώτο βραβείο στην πόλη της. Είναι βάσανο ο φίλος που φωνάζει εκδρομή. Έχει αγκαλιαστεί πλέον το μουσικό από την κοινωνία, όχι όσο θα έπρεπε. Τα μουσικά σχολεία έχουν πάρα πολλά πλεονεκτήματα, αλλά έχουν ένα σημαντικό μειονέκτημα. Κοστίζουν, είναι ακριβά. Και σε εποχές σαν τη σημερινή που πρέπει να βγάζουμε ντε και καλά πρωτογενές πλεόνασμα, αυτό είναι πάρα πολύ κακό για τα μουσικά σχολεία. Γενικότερα, οτιδήποτε έχει μέσα του πολιτισμό, δείτε τι τέχνη, τη ζωγραφική, οτιδήποτε, είναι ακριβό. Δεν υπάρχει πολιτισμός, δυστυχώς ο πολιτισμός είναι ακριβώς. Και τα μουσικά σχολεία έχουν πολλές ώρες διδασκαλίας και άλλες ιδιαιτερότητες και τα καθιστούν ακριβά. Αν θέλει η πολιτεία να μην κοιτάξει ποσοτικά, να κοιτάξει ποιοτικά, θα πρέπει πάση της να κρατήσει τα σχολεία αυτά. Και ρωτάω να μου πούν όσοι ξέρουν να αγαπούν, σε ποιον έρωτα χρωστάω. Να πάει πάντα καλά, να προκόβει, να γίνει παράρτημα, τι να πω, του
Μέγαρο μουσικής, όχι. Το μέγαρο μουσικής θεωρώ ότι είναι παράρτημα του μουσικού σχολείου. Να έχουν κουράγιο, να διαβάζουν, να προσπαθούν. Πάνω απ' όλα να γίνουν κάποιοι άνθρωποι. Γιατί τίποτα δεν αξίζει περισσότερο από ότι να είσαι καλός, σωστός άνθρωπος. Σωστοί χαρακτήρες, σωστοί πολίτες. Για το Σύλλογο των Καθηγητών θα ήθελα να ευχηθώ να είναι πάντα ενωμένοι και δημιουργικοί, γιατί ανεξάρτητα από τα πρόσωπα που έρχονται και παρέρχονται, η ψυχή του σχολείου κατά τα ψέματα είναι ο Σύλλογος των Καθηγητών. Στους μαθητές θέλω να πω να είναι περήφανοι που φοιτούν σε αυτό το σχολείο, αλλά πρέπει να αποδεικνύουν και κάθε μέρα ότι αξίζουν να είναι μαθητές αυτού του σχολείου. Και σε όλους αυτούς που καθορίζουν τις τύχες των σχολείων αυτών, θα ήθελα να πω να μην διανοηθούν να τα κλείσουν με το πρόσημο ότι είναι ένα σχολείο το οποίο είναι πολυδάπανο, γιατί το μουσικό σχολείο παράγει πολιτισμό και ο πολιτισμός δεν έχει μάθηση. Και πώς να αγαπώ.